Μπαμπά, μπορεί να κόψω το καινούργιο κάτω που πήραμε. Πριν από λίγο δεν κόψανε το άλλο, έχει να φας. Εγώ θέλω να φάω αυτό. Ναι, καλά. Έλεξε το όμως πρώτα. Ναι. Για να δούμε. Καταμέτρηση. Καρπούζι. Ναι, εκεί δεν είναι καθαρή, οκ. Να περιμένουμε. Ωραία, για να δούμε. Μπαμπά μου το έβαλε κόκκινο. Είναι κόκκινο. Ναι. Άστο καλύτερα αυτό. Πάρε από αυτό που έχουμε κόψει. Πάρε μια φετούλα να φας από εδώ. Αλλά δες το κιόλας, έλεγξε το κιόλας. Ναι. Ωραία, καρπούζι. Σκούψες λίγο την ακίδα. Ναι. Ωραία, για να δούμε. Ωραία, πράσινο. Εντάξει, αυτό μπορεί να το φας τώρα, οκ.